μια χήρα με 2 παιδιά έγινε 54 ετών. Η μοναξιά την έτρωγε εδώ και 2 χρόνια. Λαχταρούσε να ξαναφτιάξει τη ζωή της από την αρχή με τον τέλειο άντρα. Έτσι, γνώρισε ένα άντρα σε μια ιστοσελίδα γνωριμιών. Η πρώτη του συνάντηση ήταν ξεχωριστή. Ο άντρας την πήγε βόλτα με μια Jaguar στη βίλα του κοντά στην πόλη όπου έμενε. Μετά από μερικές συναντήσεις, την έπεισε ότι ήταν ένας σοβαρός άντρας που ενδιαφερόταν για μια σχέση με προοπτικές για το μέλλον. Η χήρα ερωτεύτηκε και άρχισε να ελπίζει ότι θα ξαναφτιάξει τη ζωή της. Το όμορφο όνειρο επρόκειτο να μετατραπεί σε έναν εφιάλτη. Η σχέση διήρκησε περίπου 2 χρόνια. Κατά τη διάρκεια αυτής της περίοδου, ο άνδρας κατάφερε να αποσπάσει μεγάλα χρηματικά ποσά από τη χήρα. Της είπε ότι εργάζεται σε μια διεθνή μυστική υπηρεσία και ότι τον καταδίωκαν οι Ιταλικές φορολογικές αρχές για μια εταιρεία βιτρίνα που είχε στην Ιταλία. Έτσι, οι υποσχέσεις του ότι θα ξεμπλοκάρει εκατομμύρια ευρώ που είχε στο όνομα του και θα τις επιστρέψει τα χρήματα ήταν πιστευτές για τη χήρα. Το ζευγάρι συναντιόταν πάντα στο τερματικό του διεθνούς αεροδρομίου. Ο άνδρας είχε συνεχώς δικαιολογίες ότι βιαζόταν και ότι έπρεπε να επιστρέψει επειγόντως στην Ιταλία για να αποφύγει πιθανά προβλήματα με τις αρχές. Η χήρα του έδινε κάθε φορά δεκάδες χιλιάδες ευρώ. «Πάντα μου έλεγε αυτό που ήθελα να ακούσω», λέει η χήρα με τρεμάμενη φωνή. «Και οι δύο θέλαμε μια οικογένεια. Στην αρχή, μου ζήτησε χρήματα δανεικά, μόνο για μια σύντομη περίοδο, 2-3 εβδομάδες. Τον βοήθησα πιστεύοντας τα επιχειρήματά του. Αλλά στη συνέχεια προέκυψαν άλλα και άλλα προβλήματα που δεν μπορούσαν να λυθούν σε σύντομο χρονικό διάστημα. Τον βοήθησα συνεχώς. Ο μόνος τρόπος για να πάρω πίσω τα χρήματά μου ήταν να συνεχίσω να το βοηθήσω. Πήρα δάνεια από τράπεζες. Όταν δεν μπορούσα πλέον να πάρω δάνειο από την τράπεζα, δανείστηκα από φίλους. Σταδιακά, η χήρα συνειδητοποίησε ότι είχε εξαπατηθεί. Η ιστορία της αγάπης της ήταν μια ψευδαίσθηση. Ένα ψέμα γεμάτο όμορφα λόγια και ελπίδα. Η χήρα έδωσε στον άνδρα 270.000 ευρώ. Όταν ζήτησε τα χρήματά της πίσω, εκείνος σταμάτησε να απαντά και εξαφανίστηκε χωρίς ίχνος. Στη συνέχεια, η χήρα υπέβαλε καταγγελία στην αστυνομία. «Είμαι απλώς κατεστραμμένη. Κατέστρεψε τη ζωή μου. Κατέστρεψε τη σχέση μου με τα παιδιά μου, την οικογένειά μου, τους φίλους μου». Ο λεγόμενος μυστικός πράκτορας ταυτοποιήθηκε από την αστυνομία, αλλά δεν συνελήφθη ποτέ. Το θύμα του συναισθηματικού απατεώνα είναι τώρα απελπισμένο. Φαίνεται ότι ποτέ δεν θα πάρει πίσω τα χρήματα που δάνεισε σε έναν άνδρα που ήξερε να χειρίζεται τα συναισθήματά της. Ακόμα πιο θλιβερό είναι ότι η χήρα θα χάσει το σπίτι της και θα μένει άστεγη με τα 2 της παιδιά. Αυτή η ιστορία υπογραμμίζει τη σημασία της προσωπικής, συναισθηματικής και οικονομικής προστασίας σε έναν κόσμο όπου οι συναισθηματικές απάτες μπορούν να λάβουν διάφορες μορφές.